Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Αποθεώθηκαν απόψε στο Ολυμπιακό Στάδιο οι Rolling Stones. Η εντυπωσιακή συναυλία των γερόλικων της ροκ έληξε μόλις πριν από λίγο εν μέσω πυροτεχνημάτων. Ο Μικ Τζάγκερ και η παρέα του τα έδωσαν όλα στη σκηνή, προσφέροντας ένα μοναδικό θέαμα. Συνδεόμαστε απευθείας με τον Βασίλη Πελέκη που βρίσκεται στο Ολυμπιακό Στάδιο για να μας δώσει την ατμόσφαιρα. Καλησπέρα, Βασίλη. Καλησπέρα, Σοφία. Καλησπέρα, κυρίες και κύριοι. Πράγματι, πριν από 5 λεπτά τέλειωσε το μεγαλύτερο ροκ κονσέρτο που έγινε τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Η συναυλία αυτή που παρακολουθήσαμε ήταν αντάξια της φήμης που συνοδεύει το μύθο των Rolling Stones. Επί 2,5 ώρες ο Τζάγκερ, οι θεατές και όλα τα μέλη του συγκροτήματος χόρευαν, τραγουδούσαν, έχισαν πάρα πολύ υδρότα πάνω στη σκηνή για να διασκεδάσουν τους 70.000 θεατές που παραβρέθησαν εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο. Κατέβηκαν στη σκηνή, πέρασαν ανάμεσα στον κόσμο, τους χαιρέτησαν, έπαιξαν πάρα πολλά τραγούδια. Ήταν εκπληκτική, ήταν μια συναυλία εκπληκτική, μια συναυλία που χάρηκε όλος ο κόσμος, χάρηκαν οι 70.000 θεατές που βρέθηκαν εδώ. Πριν από λίγο οι Rolling Stones αποχώρησαν αφού βγήκαν άλλες 2 φορές στη σκηνή μετά από απέτηση του κοινού εν μέσω πυροτεχνημάτων. Ήταν ένα φαντασμαγορικό σοου το οποίο είχε πολλά χρόνια, μάλλον δεν ξαναέγινε ποτέ στην Ελλάδα. Παραβρέθησαν εδώ, τη συναυλία παρακολούθησαν και πολιτικοί. Ήταν ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο Κώστας Καραμανλής και η σύζυγός του. Ήταν ο κύριος Λαλιώτης και άλλοι πολιτικοί και βουλευτές που είδαν τη συναυλία από τα επίσημα θεωρία και μάλιστα αρκετοί από αυτούς τους είδαμε να λυκνίζονται στους ρυθμούς των Rolling Stones. Σοφία. Να ευχαριστήσουμε τον Βασίλη Πελέκη, κυρίες και κύριοι. Ας πάρουμε τώρα και εμείς που δεν είχαμε την ευκαιρία να βρεθούμε εκεί μια γεύση από τη συναυλία. Αντίθετα με τον τίτλο του τραγουδιού όμως, οι θεατές φαίνεται ότι πράγματι πήραν ικανοποίηση. Πριν από τη συναυλία όμως υπήρξαν και παρατράγουδα. Το απόγευμα αποκαλύφθηκε ότι είχαν διατεθεί χιλιάδες πλαστά εισιτήρια και οι κομμάντες της δίωξης οικονομικού εγκλήματος μπλοκάρισαν τις εισόδους του Ολυμπιακού Σταδίου και έκαναν ελέγχους για να τα κατάσχουν.
Μόλις άνοιξαν οι πύλες του Ολυμπιακού Σταδίου για να υποδεχθούν τους χιλιάδες φίλους των Rolling Stones, οι υπάλληλοι του Σώματος Δίωξης Οικονομικού Εγκλήματος που έκαναν έλεγχο στις πόρτες ανακάλυψαν έκπληκτη περίπου 8.000 εισιτήρια πλαστά, συνολικής αξίας 96 εκατομμυρίων δραχμών. Από τα λεγόμενα ακριβά εισιτήρια των 12.000 δραχμών το ένα που προορίζονταν για θέσεις μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Αυτά είναι τα πλαστά εισιτήρια για την συναυλία των Rolling Stones. Ένας απλός θεατής σίγουρα μπορεί να ξεγελαστεί. Τα έμπειρα μάτια των υπευθύνων του Σώματος Δίωξης Οικονομικού Εγκλήματος όμως ανακάλυψαν ότι στην πίσω πλευρά των εισιτηρίων δεν υπήρχε η θεώρηση της εφορίας. Από τα μέχρι τώρα στοιχεία προκύπτει ότι για την κατασκευή και διάθεση των πλαστών εισιτηρίων ευθύνεται η εταιρεία Νέο Ρεύμα International ΕΠΕ, η οποία και έχει αναλάβει τη διοργάνωση της συναυλίας με τους Rolling Stones, χωρίς βέβαια να αποκλείεται και η συμμετοχή άλλων προσώπων ή εταιριών. Από την έρευνα των υπευθύνων του Σώματος Δίωξης προέκυψε ότι προς άμεση διάθεση ήταν ακόμα 1.700 εισιτήρια των 12.000 το ένα, τα οποία και κατασχέθηκαν. Τα φώτα του Ολυμπιακού Σταδίου χαμηλώνουν. Καπνός και πικρό γαλάζιο φως λούζει το παραμυθένιο σκηνικό. Η φιγούρα του Keith Richards με την ασημένια καμπαρτίνα εμφανίζεται στη σκηνή. Οι πρώτες νότες του Satisfaction πλημμυρίζουν την ατμόσφαιρα. Αποθέωση. Ο Μικ Τζάγκερ με μοβ σακάκι κινείται σαν έθιμος από τη μία άκρη της σκηνής ως την άλλη. 75.000 θαυμαστές του παραλυρούν. Η αδρεναλίνη στα ύψη. Μεταξύ των θεατών άνθρωποι της τέχνης και αρκετοί πολιτικοί. Ο Κώστας Καραμανλής με τη σύζυγό του Νατάσα Παζαΐτη, η Ντόρα Πακογιάννη με τον σύζυγό της Ισίδωρο Κούβελα, ο Κώστας Ραλιώτης, η Βάσο Παπανδρέου, ο Γιώργος Παπανδρέου, ο Νίκος Κωνσταντόπουλος. Το τέλος κάθε τραγουδιού πνίγεται στις ζητοκραυγές και τα χειροκροτήματα. Το βαβυλωνιακό σκηνικό αλλάζει συνεχώς φωτισμούς. Ο Μικ Τζάγκερ υποδέχεται με σπαστά ελληνικά τον κόσμο. Το γήπεδο δονείται. Οι γερόλικοι της ροκ αφηνιάζουν και ο Τζάγκερ αναγγέλει. Let's spend the night together. Μέσα σε λίγα λεπτά οι Stones καταφέρουν να ενώσουν 3 γενιές. Όλο το γήπεδο χορεύει και τραγουδά. Ο Τζάγκερ ερωτοτροπείται λειτουργικά με το γυμνό πόδι μιας τραγουδίστριας του συγκροτήματος. Είναι κάτι που το συνηθίζει σε όλες τις συναυλίες. Το κοινό τον αποθεώνει. Στο μέσον της συναυλίας, το στάδιο τρέμει σαν να γίνεται σεισμός. Μια γέφυρα ξεδιπλώνεται μέχρι το κέντρο του γηπέδου. Το σόου μεταφέρεται εκεί. Γυμνοί από φαντεζή γκαρνταρόμπες, οι Stones χαρίζουν στο κενό μια δόση αυθεντικού rock and roll. Η συναυλία πλησιάζει στο τέλος. Οι Stones υποκλίνονται. Το κοινό τους αποθεώνει. Εντυπωσιακά πυροτεχνήματα σκίζουν τον ουρανό. Επιστροφή στη σκηνή με brown sugar και βροχή από ασημένια κομφετί. Στις 12 τα μεσάνυχτα οι Rolling Stones αποχωρούν οριστικά. Για άλλη μια φορά απέδειξαν ότι αντέχουν στο χρόνο. Φοβερό το θέαμα, φωνή καταπληκτική, ήχος φοβερός, κόσμος πολύ θερμός, πάρα πολύ καλή. Ο Μικ Τζάγκερ. Ο Μικ Τζάγκερ? Τι έκανε που σε εντυπωσίασε? Έτρεχε πέρα εδώ παρόλο που είναι 60 χρονών. Ενθουσιασμένοι όμως ήταν και οι άνθρωποι της τέχνης και οι πολιτικοί που παρακολούθησαν τη συναυλία. Πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά πάρα πολύ ωραία. Τα παλικάρια σκίσανε. Χειραγώγησαν τον κόσμο επί 2,5 ώρες. Είμαστε όλοι υπό το κράτος συγκινήσεως και της ομορφιάς τους, από την οποία θα κάνουμε καιρό να συνέλθουμε. Τέλεια. Υπέροχη, εξαιρετική.
Δεν μιλάμε για τραγούδι, μ' άρεσε η μουσική τους γενικότερα, αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ η ενέργειά τους και το πόσο άψογοι ήταν στη σκηνή. Οι Rolling Stones στις 2 τα ξημερώματα, όπως βλέπετε στα πλάνα που κατέγραψε η κάμερα του Μέγκα, επιβιβάζονται σε ένα Learjet και αναφορούν για την Κωνσταντινούπολη, όπου θα δώσουν την τελευταία συναυλία της παγκόσμιας περιοδίας τους με τίτλο Bridges to Babylon. Παραλαμβάνουμε με την προϋπόθεση ότι είναι καθόλου νομίμα και αυτά που παραλάβαμε ήταν διετριμμένα από την εφορία και έτοιμα προς παράδοση. Η συνολική αξία των εισιτηρίων που κατασχέθηκαν φτάνει τα 96 εκατομμύρια δραχμές, ενώ το πρόστιμο που καλείται τώρα να πληρώσει η εταιρεία Νέο Ρεύμα είναι 250 εκατομμύρια. Η δικογραφία που σχηματίστηκε θα υποβληθεί εντός των ημερών στον αρμόδιο εισαγγελέα κ. Ισίδωρο Ντογιάκο. Οι Rolling Stones έφυγαν χθες για Κωνσταντινούπολη, όπου θα δώσουν την τελευταία συναυλία της περιοδίας τους στην Ευρώπη. Και από τους Rolling Stones στην... Ήταν μόνο rock and roll. Πέντε νότες και το γήπεδο δονείται. Ένα χαλί 75.000 ανθρώπων στα πόδια των Rolling Stones. Νοσταλγία? Καμία σχέση. Φαινόμενο και της δεκαετίας του 90. Ο Μίκα φινιάζει στα 55 του, το θεριό βρυχάται και σκάβει το ροκ από την αρχή. Η σκηνή βάφεται με χρώματα. Καπνός γεμίζει το στάδιο και η κάμερα του Sky που ήταν μέσα παρά τα αυστηρά μέτρα καταγράφει το Mick Jagger να μαζεύει ελληνικές λέξεις για να χαιρετήσει τον κόσμο. Είμαστε Παλαιστίνοι, λάβα. Όλες οι γενιές παρούσες. Νέοι που μαθαίνουν, πιο μεγάλοι που γνωρίζουν. Θα ήθελα να το δω. Φοβάμαι μήπως πατήσουν στη συναυλία. Και μετά από τόσα χρόνια θέλω να τους ακούσω. Οι τιμές και οι θέσεις, το κόσκινο του σταδίου δηλαδή, κάνει ένα μικρό διαχωρισμό της Βαβέλ. Χαρλεάδες, παλιοροκάδες, γεροφρικιά, μάνατζερς, μοντέλα, στελέχη επιχειρήσεων, πολιτικοί. Είμαι της παλιάς σχολής. Τι σημαίνουν για σας οι Rolling Stones? Είναι η γενιά μου. Με αυτά μεγάλωσα. Μου αρέσει πολύ η μουσική. Πότε τους είχατε δει τελευταία φορά? Στην τελευταία περιπετειώδη συναυλία. Δεν ξέρω αν θα έχω την ίδια αίσθηση με αυτή που είχα πάντα βεβαίως, αλλά ελπίζω ότι θα ζήσω κάτι όμορφο. Στο συνοθήλευμα αυτό υπάρχει κάτι κοινό, μια γέφυρα. Η κάμερα του Sky καταγράφει. Το γκρουπ μαζεύεται σε μια μικρή σκηνή στο κέντρο του γηπέδου και αγκαλιάζεται από τη λαοθάλασσα. Πιο καλά. Μπορέσαμε να τραγουδήξαμε, φωνάξαμε. Μπορώ να πω ότι ήταν κάτι εκπληκτικό. Φοβερό το θέαμα, φωνή καταπληκτική, ήχος φοβερός, κόσμος πολύ θερμός. Οι παππούδες έπαιζαν καλά. Κάποιοι άλλοι έκαναν φάλτσα. Αυτοί που διέθεσαν 9.700 πλαστά εισιτήρια για τη συναυλία.
Βρισκόμαστε στα γραφεία του ΣΔΟΕ. Όπως μπορείτε να δείτε, από το πρωί εδώ οι υπάλληλοι της υπηρεσίας ελέγχουν ένα προς ένα τα εισιτήρια της χθεσινής συναυλίας των Rolling Stone, αναζητώντας μέσα σε αυτά και άλλα πλαστά εισιτήρια. Το μέγεθος της φοροδιαφυγής έφτανε τα 116 εκατομμύρια δραχμές. Πώς στήθηκε η κομπίνα? Σύμφωνα με αποκλειστικές πληροφορίες, 3 είναι οι εκδοχές. Πρώτον, να χρηματίστηκε εφοριακός της 11ης εφορίας, όπου υπάγεται η διοργανώτρια εταιρεία Νέο Ρεύμα. Δεύτερον, η εταιρεία να έχει δικό της διατρητικό μηχάνημα. Και τρίτον, η διάτρηση να έγινε σε άλλη εφορία. Κάποιοι σε αυτές τις περιπτώσεις πάντοτε κοιτάνε να υποφεληθούν. Αυτά ήταν τα φάλτσα έξω από το στάδιο. Μέσα ο Τζάγκερ αλώνιζε στη σκηνή, ο Ρίτσαρτς έκανε την κιθάρα του να μιλάει, ο Γουντ έκλεινε πονηρά το μάτι και ο Γουότς μετρημένος έπαιζε τύμπανα σαν Βρετανός λόρδος. Φανταστικά! Δεν ξαναγίνει στην Ελλάδα τέτοιο πράγμα. Ήταν καταπληκτικά τα πάντα, τα εφέ, όλα τα πάντα. Στις 12:30 τη νύχτα, οι Rolling Stones αποχαιρέτησαν την Ελλάδα. Οι Stones δεν χρειάστηκε να αποδείξουν τίποτα. Δεν είναι αυτοί που αντέχουν στο χρόνο, μάλλον ο χρόνος τους αντέχει και τους παλιώνει όμορφα, σαν το καλό κρασί. Σε αυτή τη συναυλία, το γεγονός του φετινού καλοκαιριού, μια πραγματικά φαντασμαγορική συναυλία. Θα επιστρέψουμε αργότερα, κυρίες και κύριοι. Τώρα θα δούμε και πριν από όλα αυτά τις υπόλοιπες. Anybody see my baby? Κομμένη την ανάσα, 79.000 άτομα περίμεναν να δούνε το Μικ Τζάκερ να εκτοξεύεται στη σκηνή. Η μεγάλη ώρα είχε φτάσει. Λίγο μετά τις 9:04 ξεκίνησε η συναυλία των Rolling Stones. Από την πρώτη κιόλας στιγμή που ανέβηκαν στη σκηνή, κατάφεραν να ξεσηκώσουν το κοινό. Οι χιλιάδες φανατικοί οπαδοί του συγκροτήματος που ήταν στριμωγμένοι στον αγωνιστικό χώρο, χόρευαν και τραγουδούσαν σε ροκ ρυθμούς. Η σκηνή ήταν φαντασμαγορική. Τεράστιοι προβολείς φώτιζαν το πλήθος που χειροκροτούσε ασταμάτητα. Το Ολυμπιακό στάδιο έζησε στιγμές ανεπανάληπτες. Η αδρεναλίνη είχε ανέβει στα ύψη και ξαφνικά μια μεγάλη γέφυρα έφερε τους Rolling Stones κοντά στους παθιασμένους οπαδούς τους. Το σόου των γερόλικων της ροκ συνεχίστηκε εκεί, στο κέντρο του Ολυμπιακού σταδίου, πάνω σε μια μικρότερη εξέδρα. Περιτριγυρισμένοι από τους εκστασιασμένους θεατές, ο Μικ Τζάκερ και η παρέα του χόρεψαν και τραγούδισαν σε απόσταση αναπνοής από το κοινό. Για περισσότερο από 2 ώρες οι Rolling Stones έδιναν τον καλύτερό τους σε αυτό πάνω στη σκηνή και κατάφεραν να απογειώσουν το αθηναϊκό κοινό. Το πιο εντυπωσιακό μέρος της συναυλίας ήταν αναμφισβήτητα το φινάλε. Η νύχτα ξαφνικά έγινε μέρα. Ήταν καταπληκτικό, άξιζε και τα λεφτά του και τα πάντα. Δηλαδή και όποιος δεν πήγαινε για τους Rolling Stones πήγαινε για το θέαμα, ήταν εκπληκτικό. Έβαζα και τη φωνή μου, την άφησα μέσα. Ήταν μια φανταστική συναυλία, περάσαμε καταπληκτικά. Τέλεια. Τι να πούμε, τέλεια. Έτρεχε πέρα εδώ παρόλο που είναι 60 χρονών. Ήταν μια συναυλία που έσμιξε πολλές γενιές. Η προσέλευση του κόσμου είχε ξεκινήσει από πολύ νωρίς. Ροκάδες κάθε ηλικίας περίμεναν υπομονετικά επί ώρες τις ουρές που είχαν σχηματιστεί σε όλες τις εισόδους. Στη θύρα που οδηγούσε στον αγωνιστικό χώρο είχε δημιουργηθεί από τις 3 το μεσημέρι το αδιαχώρητο. Τέτοιες δόξες στο Ολυμπιακό στάδιο είχε αναγνωρίσει από το τελευταίο ντέρμπι του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό.
Rolling Stones όμως είναι αυτοί και όλα συγχωρούνται. Και οι υπερβολές και ο φανατισμός. Πόσο μάλλον όταν οι Έλληνες φίλοι τους έχουν την ευκαιρία να τους απολαύσουν μία φορά κάθε 31 χρόνια. Δεν σημαίνουν κάτι ξεχωριστό για μένα οι Rolling Stones. Απλώς είναι μια μεγάλη συναυλία και δεν ήθελα να τη χάσω. Σήμερα έχω γενέθλια, κλείνω τα 24 και ήθελα να κάνω δώρο στον εαυτό μου αυτή τη συναυλία. Ανάμεσα στους χιλιάδες θεατές που είχαν κατακλείσει το Ολυμπιακό στάδιο ήταν και πολλοί πολιτικοί. Στην πύλη των επισήμων είχε δημιουργηθεί κυκλοφοριακό κομφούζιο από τα αυτοκίνητα που έφταναν το ένα μετά το άλλο. Η πολιτική είναι ροκ. Μπορεί και πρέπει πολλές φορές να είναι ροκ, ναι. Αλλά και ο καλλιτεχνικός κόσμος έδωσε το δικό του παρόν στη μεγάλη συναυλία των κακών παιδιών της ροκ. Ηθοποιοί, τραγουδιστές και σκηνοθέτες περνούσαν έως τις 9 από την πύλη των επισήμων. Δεν ξέρω αν θα έχω την ίδια αίσθηση με αυτή που είχα πάντα βεβαίως, αλλά ελπίζω ότι θα ζήσω κάτι όμορφο. 31 χρόνια μετά. Ναι, ακριβώς. Είχατε πάει σε εκείνη την συναυλία? Όχι. Ήμουν αρκετά μικρός. Το ροκ σας αρέσει? Πολύ. Αισθάνεστε αρκετά νέος για να το απολαύσετε? Πολύ νέος. Και δεν είναι μόνο για τον νέο. Είναι και για μας. Θα θέλατε να σκηνοθετήσετε μια συναυλία των Rolling Stones? Δεν χρειάζονται κανέναν, ναι. Δεν χρειάζονται ούτε εμένα ούτε κανέναν άλλον. Το έχουν αποδείξει από τόσα χρόνια. Πάντως δεν έλειψαν από τη συναυλία και τα παρατράγουδα. Λίγο πριν βγουν οι Rolling Stones στη σκηνή, άνδρες της δίωξης οικονομικού εγκλήματος κατέσχεσαν 10.000 πλαστά εισιτήρια των 12.000 δραχμών. Από την πλευρά της, η διοργανώτρια εταιρεία Νέο Ρεύμα, με ανακοίνωσή της, επισημαίνει ότι το σύνολο των 79.500 εισιτηρίων έχουν καταχωρηθεί στην αρμόδια εφορία όπως ορίζει ο νόμος. Στα γήπεδα η Ελλάδα αναστέναξε για να παραλλάξουμε λίγο τον στίχο του Διονύση. Ανατρίχιασε, φώναξε, χόρεψε, ζητοκράβγασε, έκλαψε. Είμαι βέβαιος για το τι ένιωσαν οι 25.000 Παναθηναϊκοί που βρέθηκαν χθες στον οικοσκού μας όταν ο Λιμπερόπουλος έγραφε το 2-1 και τα εκατομμύρια των Ολυμπιακών που είδαν στην τηλεόραση τον Γκόγκιτς να ισοφαρίσει με τη λήξη του μάτς στο Πόρτο. Δεν ξέρω τι ένιωσαν χθες οι 17χρονοι που συνοστίστηκαν στο αγωνιστικό χώρο του Ολυμπιακού Σταδίου όταν το γρατζούνισμα στην κιθάρα του Keith προανήγγειλε το I Can Get No. Αλλά όλοι, άνω των 90 και κάτι, νιώσαμε μια ηλεκτρική εκένωση. Ένα flashback ωραίων αναμνήσεων μέσα σε δέκατα του δευτερολέπτου μας έκανε να ρηγήσουμε. Μια ζωή ξένιαστη, διαφορετική. Η ζωή της νιώτης και της ανεμελιάς. Οι διαχρονικοί Stones άφησαν άφωνους όχι μόνο εμάς που μεγαλώσαμε με αυτούς, αλλά και τους μπόμπιδες που τους έχουν ακούσει επειδή ο μπαμπάς και η μαμά έχουν κρατήσει κάποια δισκάκια 45 στροφών και που θυμούνται τι έκαναν τότε στα πάρτι. Οι 55άριδες Rolling Stones μας καθήλωσαν. 2,5 ώρες στη σκηνή, με όλα τα κόλπα που τους έχουν αναδείξει ως το κορυφαίο συγκρότημα μας ξετρέλαναν. Το μόνο κομμάτι που δεν έπαιξαν ήταν το αγαπημένο, θα έλεγα, όλων των Ελλήνων, τουλάχιστον της γενιάς μου, το Άντζι. Ο Μικ δεν το θέλει πλέον στις συναυλίες, έχει τους λόγους του. Όμως όλα τα άλλα, τα αγαπημένα τα ακούσαμε, live. Κυρίες και κύριοι, οι Rolling Stones, Mick Jagger, Keith Richards, Ron Wood, Charlie Watts. I was talking to a stranger about town alone. Το γήπεδο σύστηκε όταν ο 17χρονος Μικ, μην το ξαναπούμε 55χρονο τον άνθρωπο, δεν είναι, προανήγγειλε ότι θα μας παίξουν το κομμάτι με το οποίο είχαν αρχίσει η συναυλία του 67 στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, 4 ημέρες πριν από την δικτατορία. Painted Black.
θα το θυμηθούμε. Let's spend the night together, Sympathy for the Devil, Jumping Jack Flash και τα νέα, τα κορυφαία που συνέθεσαν τώρα όταν κάποιοι βιάστηκαν να τους θεωρήσουν ξοπλημένους. Αυτό είναι το Out of Control από το Bridges to Babylon, όπως ονόμασαν και την τουρνέ τους, η οποία ολοκληρώνεται με τελευταίο σταθμό την Κωνσταντινούπολη. Σπαστά ελληνικά τον κόσμο. Είμαστε Παλαιστίνοι, Το γήπεδο δονείται. Οι γερόλικοι της Τρόκα φινιάζουν και ο Τζάγκερ αναγγέλει. Let's spend the night together. Μέσα σε λίγα λεπτά οι Stones καταφέρουν να ενώσουν 3 γενιές. Όλο το γήπεδο χορεύει και τραγουδά.